Η Μεσίνη ήταν αρχαία πόλη της Μεσσηνίας, στο νοτιοδυτικό τμήμα της Πελοποννήσου. Βρίσκεται στο σημερινό χωριό Αρχαία Μεσίνη που μέχρι το 2002 ονομαζόταν Μαυρομάτι Ιθόμης. Η αρχαία πόλη ιδρύθηκε το χειμώνα του 370 με 369 π.Χ. από το Θηβαίο στρατηγό Επαμινόντα, μετά τη νίκη του επί των Σπαρτιατών στη μάχη των Λεύκτρων και την εισβολή του στη Λακωνία. Η πόλη ονομάστηκε από τη μυθική βασίλισσα Μεσίνη, κόρη του βασιλιά του Άργους Τριόπα. Έτσι ξεκίνησε το χτίσιμο του τείχους μετά από θυσίες των συμμάχων προς τους τοπικούς θεούς και ήρωες. Ο Επαμινόντας επέλεξε τους πρόποδες του όρους Ιθόμ για να χτίσει την πρωτεύουσα των ελεύθερων Μεσσηνίων. Χτίστηκε σχεδόν ταυτόχρονα με την Αρκαδική Μεγαλόπολη, έτσι ώστε να αποκλειστεί η Σπάρτη και να εκλείψει η επιρροή της έξω από τη Λακωνική. Το 395 μετά Χριστό, η επιδρομή των Γότθων του Αλάριχου πιστεύεται ότι αποτέλεσε αποφασιστικό πλήγμα στην πόλη. Ο αρχαιολογικός χώρος. Το τείχος που περιέβαλε τη Μεσίνη είναι εξαιρετικά μεγάλου μήκους, περίπου 9 χιλιόμετρα, και στην εποχή του Παυσανία ήταν ήδη εξ ολοκλήρου λίθινο, πράγμα που του προκάλεσε μεγάλη έκπληξη καθώς συνηθιζόταν η πλήθυνη ανοδομή. Είχε δύο μνημειακές πύλες, την Αρκαδική, η πύλη της Μεγαλόπολης και τη Λακωνική. Σε τακτά διαστήματα ήταν ενισχυμένο με διόροφους λίθινους τετράγωνους και στρογγυλούς πύργους. Σήμερα διατηρείται καλύτερα στη βόρεια πλευρά του, εκατέρωθεν της Αρκαδικής πύλης. Από τα διατηρημένα μέρη και τα θεμέλια μπορεί κανείς να προσδιορίσει σχεδόν ολόκληρη τη γραμμή που ακολουθεί το τείχος. Όλα τα οικοδομήματα της Μεσίνης έχουν τον ίδιο προσανατολισμό και εντάσσονται στον πολεοδομικό κάναβο που δημιουργείται από οριζόντιους με κατεύθυνση Ανατολή-Δύση και κάθετους με κατεύθυνση Βορρά-Νότο δρόμους. Το πολεοδομικό αυτό σύστημα είναι γνωστό ως υποδάμιο από τον αρχικό εμπνευστή και δημιουργό του, αρχιτέκτονα πολεοδόμο, γεωμέτρη και αστρονόμο του 5ου αιώνα π.Χ., Υπόδαμο, ο οποίος ήταν από τη Μίλητο. Οι πρώτες επιστημονικές ανασκαφές ξεκίνησαν 10 Απριλίου του 1829 από τη Γαλλική Επιστημονική Εκστρατεία του Μοριά. Το 1986 η Αρχαιολογική Εταιρεία ανέθεσε στον καθηγητή Πέτρο Θέμελη τη διεύθυνση των ανασκαφών της Αρχαίας Μεσίνης. Οι έρευνες με παράλληλες εργασίες στερέωσης και αναστήλωσης των μνημείων συνεχίζονται από το 1987 μέχρι σήμερα με ταχύτερους προοδευτικά ρυθμούς. Έχουν φέρει στο φως όλα τα δημόσια και ιερά οικοδομήματα της πόλης που είδε και περιέγραψε ο Παυσανίας στη Μεσίνη όταν την επισκέφθηκε στα χρόνια του αυτοκράτορα Αντωνίνου Πίου. Οι κυριότερες θέσεις και μνημεία που έχουν αποκαλυφθεί είναι το Ασκληπιείο, το θέατρο. Από τις πέτρες του θεάτρου και τους πρώτους χριστιανικούς χρόνους χτίστηκαν σπίτια και μία από τις 3 βασιλικές που βρίσκεται σε μικρή απόσταση νοτιοανατολικά του θεάτρου. Το εκκλησιαστήριο, οδείο, που διατηρείται σε άριστη κατάσταση, είναι μια θεατρική κατασκευή που έχει ημικυκλική ορχήστρα, σκηνή και προσκήνιο. Στο ανατολικό άκρο της ορχήστρας είναι στημένο ένα μεγάλο βάθρο για χάλκινο αδριάντα του Ιππέα που απεικόνιζε τον ευεργέτη της αρχαίας Μεσίνης Τιβέριο Κλάβδιο Σεθίδα. Το ιερό Ίσιδος και Σαράπιδος που μνημονεύεται και από τον Παυσανία. Πρωτοβυζαντινή βασιλική του θεάτρου, η Κρίνη Αρσινόη, η δυτική πλευρά της αγοράς, ιερό Διός Σωτήρος, ιερό Ήρωος, πιθανώς του Αριστομένη στο γυμνάσιο της Μεσίνης, ρωμαϊκή έπαυλης των ύστερων ρωμαϊκών χρόνων, στάδιο και γυμνάσιο. Ένα μικρό διόροφο μουσείο με βασικά εκθέματα της ανασκαφής βρίσκεται στις δυτικές παρυφές του χωριού Αρχαία Μεσίνη, πρώην Μαυρομάτι, χτισμένο από τον παλαιότερο διευθυντή των ανασκαφών Αναστάσιο Ορλάνδο και ανακαινισμένο πλήρως από τον σημερινό διευθυντή Πέτρο Θέμελη. Ο σύγχρονος οικισμός Αρχαία Μεσίνη
Βρίσκεται δίπλα στον αρχαιολογικό χώρο Αρχαίας Μεσίνης, έχει πληθυσμό 181 κατοίκους στην απογραφή του 2011 και υπάγεται διοικητικά ως κοινότητα Αρχαίας Μεσίνης στη Δημοτική Ενότητα Ηθόμης του Δήμου Μεσίνης. Η σύγχρονη πόλη Μεσίνη βρίσκεται νοτιότερα της Αρχαίας Μεσίνης.